χρησιμοποιήσει το παιδί. Ωραιότατος είσαι, Χαρούλη. Καλά, είναι φοβερό. Πάπα. Ήθελα να είναι ο Σούγκορμαν. Είναι φοβερό, έτσι. Χάρη. Πάει, Πάρω και σένα. Σε κάνει Σε σεξι. παρακαλώ πολύ. Σε κάνει σεξι πάντως. Θα τη δίνω αυτήν. Δανάη, πάλι σειρά. Είχε και ένα άλλο με κροσάκια. Μήπως αρέσει πιο πολύ. Ταρατατά. Καλά, απίστευτο. Έλα. Στη μέση όμως. Αργείς. Κάτι αργείς. Όχι εδώ, εκεί, στη μέση. Στη μέση. Εκεί. Εδώ μπροστά. Νομίζω μου ρελάτι το καλύτερο.